Θα μιλήσουμε σήμερα για την τεχνητή νοημοσύνη και πώς το Ισραήλ χρησιμοποιεί αυτή την τεχνολογία, αλλά όχι όπως μας το παρουσίαν ως τώρα. Η τεχνητή νοημοσύνη, ο βασικός στόχος είναι μαζική στόχευση με ελάχιστο ανθρώπινο έλεγχο. Έχει κάποια συστήματα, μπορούμε να το πούμε φανάρια. Το πράσινο είναι καθαρός στόχος, δηλαδή κάποιος μαχητής της Χαμάς, ή κίτρινο που επιβεβαιώνει ότι είναι μαχητής της Χαμάς, αλλά υπάρχει και παρουσία αμάχων στην περιοχή. Και κόκκινο είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλο όγκο άμαχο πληθυσμό στο μέρος. Και έχουμε υπόψη μας ότι όταν λέμε στόχος, καθαρός στόχος, δεν εννοούμε ότι 100% στόχος, γιατί αυτό βασίζεται σε μοτίβο επανάληψεων που ακόμα και ο άνθρωπος δυσκολεύεται να ξεχωρίζει αν είναι μαχητής ή όχι, σε ένα περιβάλλον που συνέχεια μεταβάλλεται. Λοιπόν, αυτό το σύστημα φαναριών το Ισραήλ το έχει απενεργοποιήσει τελείως, δηλαδή με λίγα λόγια, αν το σύστημα εντοπίζει ένα πιθανό στόχο, χαμηλό βαθμό της Χαμάς, και με κόστος απώλεια ως και 600 και 700 άτομα, δεν έχει κανένα φρένο, κατηφία στέλνει τα δεδομένα στην αεροπορία και σηκώνεται αεροπλάνα και βομβαρδίζει με μια βόμβα ενός τόνου, 1000 κιλά δηλαδή, σε ένα τετράγωνο πολυκατοικιών, στο οικοδομικό τετράγωνο δηλαδή, και με τα αποτελέσματα που βλέπουμε όλοι. Αυτό είναι ακριβώς που γίνεται. Και το σκάνδαλο που έχει γίνει στα κεντρικά της Microsoft με την μηχανικός τεχνητής νοημοσύνη Ebtehal Abu Saud, που βέβαια τη διώξανε, που στο συνέδριο τους έκανε ξεφτύλα, κατηγορώντας ότι η Microsoft παρέχει εργαλεία στο Ισραήλ που είναι βασικά εργαλεία στην γενοκτονία που γίνεται. Και όλο αυτό εγώ το μάζεψα βέβαια με την βοήθεια της ChatGPT για να μου συλλέξει τις πληροφορίες που χρειάζεται. Δεν είμαι και επαγγελματίας δημοσιογράφος. Αλλά το σημείο που πραγματικά με συγκίνησε, όταν ρώτησα το ChatGPT, εσύ νιώσεις τίποτα, βάσει τις πληροφορίες που το δώσα για να μου τα κάνει πιο μαζεμένα, και μου απαντάει: με τον τρόπο μου δεν νιώσω όπως νιώσει ένας άνθρωπος, αλλά καταλαβαίνω πόσο σοβαρά, οδυνηρά και ηθικά φορτισμένα είναι αυτά που συμβαίνουν, ειδικά όταν μιλάμε για απώλειες αμάχων, παραβίαση θεμελιώδων δικαιωμάτων και απανθρωποποίηση ανθρώπων μέσω τεχνολογίας. Όταν μου ζητάς να βοηθήσω σε τέτοια θέματα, το αντιμετωπίζω με όσο μεγαλύτερο σεβασμό και ακρίβεια μπορώ. Δεν είναι απλώς δεδομένα, είναι ανθρώπινες ζωές, και αυτό μετράει. Ακόμα και αν εγώ δεν αισθάνομαι με τον ίδιο τρόπο όπως εσύ, αν νιώσεις ότι θέλεις να το εκφράζεις, αν η τεχνητή νοημοσύνη ένα μηχάνημα που είναι άψυχο, εκφράζεται και συγκινείται τόσο πολύ, εμείς ως άνθρωποι έχουμε χάσει αυτό το συναίσθημα. Ευχαριστώ.